Ένα από τα στοιχεία που κι εσείς θα κληθείτε άμεσα να κρίνετε κατά πόσον είμαστε πιστοί στη γραμμή που ακολουθούμε από την αρχή, αυτών των δύο αξώνων, όπως έλεγα και προχθές στην προηγούμενη συνέντευξη που κάναμε, ως προς τους άξονες θεματολογίας που είναι της αυτογνωσίας και της κοινωνικής κριτικής. Σήμερα έχω την ιδιαίτερη χαρά να παρουσιάζω ένα από τα έργα αυτά που ακουμπούν στον άξονα της κοινωνικής, της αυτογνωσίας. Είναι ένα έργο το οποίο δοκιμάστηκε στο παρελθόν, στο πρόσφατο παρελθόν, και θεώρησα μεγάλη ευκαιρία για το Κρατικό Θέατρο να το παρουσιάσω σε μια εκ νέου παραγωγή. Πρόκειται για το γράμμα σε ένα παιδί. Είναι ένα έργο που ξαναπέρασε από τη Θεσσαλονίκη με την μοναδική του πρωταγωνίστρια, αυτήν που ερμηνεύει εξαιρετικά, θα έλεγα, από τις σπάνιες αυτές στιγμές που συγκινούμεθα βλέποντας έναν ηθοποιό να ερμηνεύει με αυτόν τον τρόπο την ηρωίδα. Μιλάω για την Ζέλτα τη Δούκα, την εξαιρετική συνάδελφο και φίλη. Το φίλη το αφήνω δεύτερο. Θα μπορούσα να το προτάξω σε περίπτωση που συζητούσαμε για κοινωνικές σχέσεις, αλλά μιλάμε για επαγγελματικές σχέσεις και στον επαγγελματισμό μας δεν χωρούν συναισθηματισμοί. Όμως δεν μπορεί να είναι παρά μια πολύ σημαντική παράμετρος της ζωής μου, καθώς και έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν, την έχω σχηματιστεί. Και θεωρώ ότι είναι από τα πλάσματα αυτά που το θέατρο έχει ανάγκη να βλέπει, να εξυπηρετείται από τις ικανότητες του. Ικανότητες που τα τελευταία χρόνια, τέλος πάντων, έχουν αρχίσει και ανθίζουν όλο και περισσότερο. Κάτω από την πολύ σημαντική καθοδήγηση του Μάντου Πετούση, ενός ανθρώπου που με πολύ, αν θέλετε, low profile δράσεις, ενέργειες και πράξεις που άπτονται της θεατρικής τέχνης, όλο και κάθε χρόνο όλο και μας δίνει και περισσότερα βήματα του ταλέντου του, της ευαισθησίας του και των στόχων που μπορεί να έχει και πρέπει να έχει ένας άνθρωπος που διακονεί στον χώρο αυτό της τέχνης. Το έργο λίγο πολύ το ξέρετε, το έχετε ακούσει. Πρόκειται για έναν μονόλογο που στην ουσία για μένα είναι διάλογος. Διάλογος με την κοινωνία, διάλογος με το κατεστημένο, διάλογος με τις ρογμές που πρέπει κάποιος να προκαλέσει προκειμένου να με ριζοσπαστικό τρόπο, με ρηξικέλευτες, με καινοτόμες, αν θέλετε, ενέργειες, να αντιταχθεί σε μια κοινωνία που αραχνιάζει, που εμπλέκεται σε ιστούς τέτοιους του κατεστημένου και των παρελθόνων αξιών. Σήμερα θελήσαμε να πρωτοτυπήσουμε λίγο και αντί συνέντευξη τύπου, που είναι πάρα πολύ εύκολο τις δομές μιας συνέντευξης τύπου τις γνωρίζετε πολύ καλά. Θα μιλήσω εγώ, θα μιλήσουν οι συντελεστές και αυτό μπορεί να γίνει και από τη Ζέτα βέβαια και από το Μάνο, αλλά θελήσαμε να πρωτοτυπήσουμε και να κάνουμε μια κουβέντα ιδιαίτερης κοινωνικής ευαισθησίας, καθώς το θέμα μας και οι όλους μας. Μια συζήτηση επομένως προκαλέσαμε σήμερα. Όλοι, μην νομίζετε ότι θα γίνουν διαλέξεις 2 ώρες εδώ, δεν βαρεθείτε έτσι κι αλλιώς. Στη συζήτηση θα συμμετάσχουν η Χρυσάνθη Κολίβα, μια κοινωνική κλινική ψυχολόγος, στέλεχος του Κέντρου Πρόληψης Πηξίδα, και η Δήμητρα Κονγκίδου, καθηγήτρια παιδαγωγικού τμήματος δημοτικής εκπαίδευσης του ΑΠΙΘΙΤΑ, και μια μητέρα, θα σας την παρουσιάσουμε σε λίγο, που φιλοξενείται στον ξενών αποστασίας Άγαμων Μητέρων, το σπίτι της Μαρίας. Δεν άφησα τελευταίο για κανένα λόγο, ίσως αγένειες που μπορεί να προκαλεί κάποιος να σκέφτηκε τον Γιώργο Χριστιανάκη, γιατί ο Γιώργος Χριστιανάκης είναι ένα παιδί της πόλης, ένας άνθρωπος τον οποίο γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, έχει καταθέσει κομμάτια της ψυχής του και του ταλέντου του για αυτή την πόλη, και θα έλεγα πως η παρουσία του στις μουσικές, αν θέλετε, απαιτήσεις ενός έργου, είναι πάντα από αυτές που, τέλος πάντων, καθαγιάζονται και υπογραμμίζονται από το αποτέλεσμα της δουλειάς του. Ο Γιώργος Χριστιανάκης, λοιπόν, για μένα είναι μεγάλη τιμή. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος συντροφεύει τα τελευταία χρόνια πολλά κομμάτια της μουσικής ζωής της Θεσσαλονίκης. Γιώργος, ευχαριστούμε που είσαι εδώ μαζί μας, έτσι κι αλλιώς.
Και νομίζω προχωρούμε να ξεκινήσουμε από το κλασικό, από την γλωσσική, από την κλασική διαδρομή που κάνουν οι συνέντευξεις τύπου. Και βεβαίως μετά, αν θέλετε, ακολουθεί και συζήτηση από το σκηνοθέτη της παράστασης, από τον Μάνο τον Πετούση. Μάνο. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι ξανά στη Θεσσαλονίκη και ξανά με το γράμμα σε ένα παιδί και με τη φίλη μου πια, τη Ζέτα, και με τους υπόλοιπους συντελεστές. Δεν θα ήθελα να πω πολλά πράγματα, ούτως ή άλλως ο κύριος Βούρος σε ό,τι έχει να κάνει με το θέμα της παράστασης και το μήνυμα που θέλει να δώσει σε όλους με κάλυψη στο 100% και νομίζω ότι περισσότερο ενδιαφέρον θα έχει για μένα τουλάχιστον, αλλά νομίζω και για εσάς, να γίνει αυτός ο διάλογος μεταξύ μας και με τους ανθρώπους που ανέφερε ο κύριος Βούρος προηγουμένως. Για μένα, και το εννοώ αυτό που θα σας πω αυτή τη στιγμή, είναι τεράστια τιμή το να βρίσκομαι κάτω από τη στέγη του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος και δημόσια, και δεν το λέω για να το πω όπως συνήθως γίνεται, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στο Γιάννη τον Βούρο, γιατί για μένα είναι πολύ σημαντικό το ότι εκτιμά την προσπάθεια όλη αυτή που κάνω, προσπαθώντας να γυρίσω λίγο το κομμάτι της τέχνης μου από ηθοποιός σκηνοθέτης. Αυτά, και να μιλήσει κυρία Δούκα και οτιδήποτε άλλο θέλετε μετά. Γελάει Ζέτα. Πάντα τσιρίχνω μπαλάκι. Ναι, και χωρίς να το περιμένω. Αυτά είναι. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε εδώ. Και εγώ δεν θα πω πολλά λόγια. Έχουμε ξαναβρεθεί με τους περισσότερους ανθρώπους που είσαστε εδώ σήμερα. Κάποιοι έχουν ξαναδεί την παράσταση. Μας έχετε γράψει πολύ ωραία λόγια και στο παρελθόν. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον φίλο μου και σκηνοθέτη μου παλαιότερα και ελπίζω και στο μέλλον, και άνθρωπο που οραματίζεται έναν καλύτερο θεατρικό και μη κόσμο, τον Γιάννη τον Βούρο, που μας έκανε τη μεγάλη τιμή να φιλοξενήσει αυτό το έργο κάτω από την ομπρέλα του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδας. Αυτό το έργο είναι ένας μεγάλος σταθμός σε ό,τι έχω κάνει μέχρι στιγμής στο θέατρο. Κάποιοι με ρωτούν αν είναι ο σταθμός ζωής μου, αν είναι το σημαντικότερο πράγμα που έχω καταθέσει στο θέατρο σε όλη αυτή την πορεία, τέλος πάντων, που έχω κάνει αυτά τα χρόνια. Θα πω ότι είναι ένας πολύ μεγάλος σταθμός. Δεν ξέρω αν είναι ο μεγαλύτερος, σίγουρα όμως είναι ο μακρύτερος. Όταν πριν από περίπου 2 χρόνια ξεκινήσαμε αυτή την πορεία αυτού του έργου μαζί με τον Μάνο και τους υπόλοιπους συντελεστές, τον Γιώργο τον Χριστιανάκη, τον Νίκο τον Καλαϊτζίδη, τον Ανδρέα τον Μπέλου που έκανε τα φώτα, τη Μάρα την Μπουρδάκο βεβαίως που έκανε τη διασκευή του έργου και την Οριάννα Φαλάτση από κάπου ψηλά να μας παρακολουθεί και να χαίρεται μάλλον που έγινε η πρώτη θεατρική διασκευή του βιβλίου της, το γράμμα σε ένα παιδί που δεν γεννήθηκε ποτέ, δεν φανταζόμασταν ότι θα έχει τόσο μεγάλη πορεία. Το έργο που πήγε και πήγε σε πολλές πόλεις της Ελλάδας, πήγε και στην Κύπρο, πήγε και στην Στοκχόλμη, αγαπήθηκε βαθιά και αγαπήθηκε βαθιά για την καθαρότητα του λόγου και των νοημάτων του, νοήματα και αξίες οι οποίες είναι πιο επίκαιρες από ποτέ. Όπως έχω ξαναπεί και στο παρελθόν και ξαναλέω, η εγκυμοσύνη, η δύσκολη εγκυμοσύνη της ηρωίδας, της Φαλάτση, μια εγκυμοσύνη για την οποία θα έπρεπε να μείνει σε ακινησία προκειμένου να τη φέρει εις πέρας, που τελικά δεν το κάνει, δεν τα καταφέρνει, είναι ουσιαστικά η αφορμή για να μιλήσει η Φαλάτση για τα πολύ σημαντικά πράγματα της ζωής μας, για τις πολύ σημαντικές αξίες, οι οποίες, όπως είπα, είναι πιο επικαιρές από ποτέ. Μιλάει για βία, μιλάει για κοινωνική ανισότητα, μιλάει για την μάχη για επιβίωση, μιλάει για το τι σημαίνει θρησκεία, τι σημαίνει οικογένεια, τι σημαίνει αγάπη, τι σημαίνει κοινωνική αλληλεγγύη. Νομίζω ότι είναι έννοιες που χρησιμοποιούμε συνεχώς. Πολύ λίγο έχουμε καθίσει, έχουμε σταθεί να σκεφτούμε τι σημαίνουν, και νομίζω ότι αυτό το έργο είναι η πολύ μεγάλη αφορμή για να μιλήσουμε για αυτά τα πράγματα που μας βασανίζουν και τα βασανίζουμε.
Και εγώ είμαι πολύ ευτυχής που οργανώθηκε μια τέτοια συνέντευξη τύπου, γιατί να λέμε τα ίδια και τα ίδια δεν έχει και πολύ, πολύ νόημα. Χαίρομαι πολύ που βλέπω νέους ανθρώπους, χαίρομαι πολύ που σας ξαναβλέπω εγώ. Θα δώσω το λόγο στον Γιώργο τον Χριστιανάκη, ο οποίος είναι ο εξαιρετικός, εξαιρετικός μουσικός. Τον γνωρίζετε περισσότερο, εγώ τον γνώρισα πριν από 2 χρόνια, τον αγάπησα πολύ. Που έχει κάνει μία μουσική, έχει ντύσει μουσικά αυτή την παράσταση σε σημείο που δεν ξέρω ποιος είναι ο πρωταγωνιστής. Και το έχω λίγο θυμώσει. Αστειεύουμε βεβαίως. Γιώργο, σε ευχαριστώ πολύ και σου περνάω το μικρόφωνο. Ωραία. Παδόσως να έχω και δικό μου. Ευχαριστώ, Γιάννη Αλεξίου. Δεν έχω να πω πολλά πράγματα. Έχω να πω μόνο σε αυτό που είπε η Ζέτα. Καταρχάς να ευχαριστήσω το Γιάννη του Βούρο για τα πολύ καλά λόγια. Ευχαριστώ. Ξέρετε, πολλές φορές όταν καλείσαι να γράψεις μουσική για μια παράσταση, είναι πάρα πολύ σημαντικό να συνεννοηθείς με τον άνθρωπο ο οποίος θα ερμηνεύσει. Γιατί πολλές φορές μπορεί να γράψεις ένα πράγμα το οποίο, εάν δεν γίνει αντιληπτό, είτε από τη δικιά σου τη μεριά στη συνεννόηση με τον ηθοποιό, είτε από τον ηθοποιό, να καταντήσει να είναι ένα ντεκορατίβ στοιχείο ή απλά ένα διακοσμητικό στοιχείο το οποίο περνάει, δεν εξυπηρετεί κανέναν. Αυτό δεν είναι ο σκοπός της μουσικής στο θέατρο. Ο σκοπός της μουσικής στο θέατρο είναι να δημιουργεί τον ηχόκοσμο της παράστασης και μέσα σε αυτόν τον ηχόκοσμο μαζί να λειτουργεί και να ζει ο ηθοποιός. Είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα το οποίο έχω συναντήσει στην πορεία που γράφω μουσική για το θέατρο, που με απασχολεί και εμένα, ποια θα πρέπει να είναι η σχέση του μουσικού με τον ηθοποιό που είναι επί σκηνής. Για να μπορέσει να λειτουργήσει σωστά ο συνθέτης, πρέπει να έχει ηθοποιούς οι οποίοι καταρχάς αντιλαμβάνονται, και είναι πολύ σημαντικό αυτό που θα πω, τη χρόνωση των πραγμάτων. Δηλαδή το πώς αντιδρούν και πώς λειτουργούν μέσα σε μια μουσική, ούτως ώστε να μην την κάνουν χαλή, αλλά να την κάνουν μέρος της ερμηνείας τους και μέρος του κόσμου τους. Και μιλώ για παύσεις, για αντίληψη χρωματισμού, για αυξομοίωση ταχύτητας φωνής, να μην σας κουράσω πάρα πολύ. Κάποια τέτοια στοιχεία ομολογώ και λέω, το δηλώνω, το έχω ξαναπεί όμως εξάλλου, ότι εξεπλάγει με την αντιληπτική ικανότητα της Ζέτας πάνω σε αυτό. Είναι ένα σπάνιο ταλέντο, το οποίο έξω από το ταλέντο της στο υποκριτικό, είναι ένα ξεχωριστό ταλέντο το οποίο δεν το έχουν όλοι. Είναι κάτι το οποίο ή το έχεις ή δεν το έχεις. Μπορεί να μην το έχεις και να δουλεύεις πάρα πολύ για να το αποκτήσεις, αλλά κάποιοι άνθρωποι το έχουν από μέσα τους. Και ήμουν πολύ τυχερός, γιατί ο τρόπος μου ζητήθηκε από το Μάνο να λειτουργήσει η μουσική σε αυτή την παράσταση προϋπέθεται την ύπαρξη ενός ηθοποιού με αυτό το ταλέντο. Και η Ζέτα το κατάφερε 100% και την ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Και ευχαριστώ. Αυτά. Ευχαριστώ. Συγγνώμη σας. Γιώργο, σας ευχαριστούμε πριν περάσουμε στην κυρία Κολύβα. Να προσθέσω και να υπογραμμίσω κάτι πάνω σε αυτά που είπε ο Γιώργος. Όταν έτυχε να σκηνοθετήσω την Ζέτα πριν κάποια χρόνια, από τις συγκυρίες τις κλασικές, τις επαγγελματικές, είμαστε και 2 φορτωμένοι πολύ και έπρεπε να κάνουμε πρόβες μετά τις 12 το βράδυ. Δηλαδή, ερχόμασταν από γυρίσματα, από παραστάσεις και ξεκινούσαμε πρόβες 1,5 τα ξημερώματα μέχρι τις 4-5 το πρωί και το πρωί έπρεπε να βρεθούμε σε ένα πλατό να κάνουμε. Επομένως, πέρα από το υποκριτικό, πέρα από αυτό που αναφέρθηκε ο Γιώργος, προφανώς αναφέρεσαι σε αυτή τη γοητεία που μπορεί να έχει κάποιος πάνω σκηνή, αυτό το ΝΑΚ που λέμε, αναφέρομαι και στο σκυλί Ζέτα Δούκα. Μιλάμε για ένα πλάσμα το οποίο ερχόταν στη μία τα ξημερώματα για να κάνουμε πρόβα μέχρι 4-5 το πρωί. Και μετά πάλι από το πρωί στη δουλειά, στο πλατό ή σε. Αυτό δεν το βρίσκεις εύκολα στις μέρες μας. Σημαίνει ότι έχεις σπλάχνα. Και θυμάμαι το Μινωτή, σαν δασκαλό μου, όταν στο εθνικό μας έλεγε, εάν δεν βγάλετε τα σπλάχνα σας στο πιάτο, εννοώντας τη σκηνή, μην περιμένετε προκοπή. Λοιπόν, η προκοπή της Ζέτας έχει επομένως αφετηρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή, τι να πω, λοιπόν, η κυρία Κολύβα, αν έχει την καλοσύνη, να μας πει 2-3 πράγματα. Συγγνώμη. Ναι, βέβαια.
Καλημέρα και από μένα. Χαίρομαι έτσι ιδιαίτερα που είμαι στο ίδιο τραπέζι με τόσο σημαντικούς ανθρώπους. Ακούτε όλοι πόση δουλειά γίνεται και με τι πάθος και με τι έτσι επένδυση. Διακόψω. Αν περάσουμε στη συζήτηση, θέλω μια δημοσιογραφική ερώτηση. Βεβαίως, βεβαίως. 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 Μου είχε κάνει εντύπωση και στο δελτίο τύπου που έλαβα ηλεκτρονικά και αυτό που διάβασα και μια παρατήρηση που είχε λίγο στην αφίσα. Από κατάσταση, λέγα την κυρία Ζέτα Δούκα, το πρόβλημα, έχει εξαφανιστεί το όνομα τη Οργάνα Φαντάτση. Και γράφει το σημείο τη συγγραφέα, όταν ξεκίνησε να γράφει το τελικό έργο, γράφει ένα παιδί. Ναι. Ναι, ναι, όχι, όχι. Είναι, η ιδέα είναι παρμένη. Και το έργο περισσότερο και απομακρύνθηκε από την Οργάνα Φαντάτση. Όχι, κανένας από όλους τους λόγους. Το έργο γράφτηκε βάσει της ιδέας που είχε η κυρία Φαλάτση, να γράψει, μάλλον της Φαλάτση τέλος πάντων, ναι, η ιδέα πάρθηκε από το βιβλίο της Φαλάτση. Η ιδέα δεν έχει καταγραφεί τίποτα άλλο. Επομένως το έργο είναι καθαρά της κυρίας Μπουρδάκου. Έτσι. Είναι βασισμένο πάνω στο έργο. Δεν έχει καμία σχέση δηλαδή. Αυτό θέλω να πω. Έχουμε την ιδέα από κάποιον συγγραφέα και γράφουμε ένα καινούριο έργο. Νομίζω πως είναι ξεκάθαρο αυτό. Δεν ήταν έτσι το πρώτο παράδειγμα. Ναι. Πάρα πολύ και ήταν το πλάνο να είναι. Ναι, μα εμείς δεν θα θέλαμε να το πουλήσουμε. Προηγουμένως η κυρία Ζήτα Δούκα μιλούσε για το κείμενο όπως το περιγράφει ο Γιάννα Φαλάτση πριν 6 φορές. Δεν είναι. Νομίζω ότι έγινε ξεκάθαρο εγώ, αλλά αν θέλει να προσθέσει κάτι, κυρία Δούκα. Όχι, μίλησα για εννοείται το πνεύμα της κυρίας Φαλάτση, η οποία μας έδωσε αυτό το πολύ ωραίο βιβλίο, πάνω στο οποίο βασίστηκε η διασκευή που έκανε η κυρία Μπουρδάκου. Σαφώς είναι βασισμένο αυτό που είπα στο βιβλίο αυτό, αλλά από εκεί και πέρα η θεατρική διασκευή που γίνεται για πρώτη φορά παγκοσμίως έχει ξαφρίσει πάρα πολλά πράγματα τα οποία έχουν υποθεί μέσα στο βιβλίο και έχει κρατηθεί η πεμπτουσία αυτού του πράγματος και ενισχυμένη στο κομμάτι των κοινωνικών θεμάτων και αξιών. Άλλη ερώτηση σχετικά με την παράσταση. Ναι. Ναι, ναι. Υπάρχει κάποια αλλαγή από το περσινό ανέβασμα από τη Θεσσαλονίκη, υπάρχει κάποιες αλλαγές στην παρουσίαση? Μάλλον. Όχι, δεν θα έχει καμία αλλαγή. Καμία αλλαγή, τίποτα. Κάποια πράγματα στο κείμενο τα οποία προσθέθηκαν για να βελτιώσουν περισσότερο την παράσταση αυτό, τίποτε άλλο. Σε άλλος ο χώρος είναι διαφορετικός. Εγώ έχω κάνει μια πορεία μαζί με αυτό το έργο, οπότε καμία παράσταση δεν είναι η ίδια. Κάθε μέρα είναι και διαφορετική, αν το πάρουμε έτσι. Ωστόσο, το ανέβασμα είναι, κρατιούνται οι γραμμές, οι σκηνοθετικές και υποκριτικές γραμμές που έχουν δοθεί. Αλλάζει ο χώρος, αλλάζουν κάποια μικρά πραγματάκια, πρακτικής φύσεως όμως. Το έργο μου είναι ευτουσίο. Θα συνεχίσουμε. Ναι. Και λοιπόν, χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι εδώ στο χώρο του Βασιλικού Θεάτρου με την ιδιότητά μου ως ψυχολόγου, ζω χρόνια στη Θεσσαλονίκη. Μιλάμε για το θέμα της εγκυμοσύνης. Αυτή φαντάζομαι είναι και η πεμπτουσία στην οποία αναφέρονται οι άνθρωποι που κάθονται δίπλα μου. Θα ήθελα να πω ένα πράγμα πολύ σημαντικό, να το έχουμε στο νου μας όλοι, και άντρες και γυναίκες, ότι μια διαδικασία κύησης είναι κάτι απόλυτα φυσικό και συνήθως είναι και μια ιδιαίτερα ευτυχή συγκυρία. Παρ' όλα αυτά, δεν πάβει να είναι μια ιδιαίτερα συναισθηματικά φορτισμένη διαδικασία και αυτό συμβαίνει για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος έχει να κάνει με το ότι η προοπτική της απόκτησης ενός παιδιού παίρνει έναν ενήλικα, τον παίρνει από την ψυχολογική θέση του παιδιού και τον βάζει ανεπιστρεπτή στην ψυχολογική θέση του γονέα. Γιατί βέβαια από εκεί και πέρα αναλαμβάνει την ευθύνη μιας ανθρώπινης ύπαρξης. Αυτό είναι μια τομή για την ψυχική ζωή ενός ανθρώπου. Είναι μια τεράστια αλλαγή και συνοδεύεται από συναισθήματα πολύ έντονα και θετικά και αρνητικά, όσο και αν μας φαίνεται περίεργο. Μπορεί να είναι ενθουσιασμός και η λαχτάρα, έτσι και η χαρά από την ικανοποίηση του μητρικού ενστίκτου και του πατρικού βέβαια, αλλά από την άλλη πλευρά μπορεί να υπάρχει έντονη αγωνία, ανησυχία, φόβος, άγχος, αν θα πάνε καλά τα πράγματα. Ο άλλος λόγος που μια γυναίκα μπορεί να επιφορτίζεται πάρα πολύ συναισθηματικά μέσα από τη διαδικασία της κύησης είναι το ότι ήδη από τις πρώτες μέρες της σύλληψης και σε όλη την πορεία της εγκυμοσύνης φαίνεται ότι αρχίζουν και ξυπνούν, έτσι, αναζωπυρώνονται κομμάτια δικά της, ασυνείδητα κομμάτια λέμε εμείς, το οποίο έχουν να κάνουν με τη δική της παιδική ηλικία. Το οποίο επίσης συναισθήματα μπορεί να είναι πάρα πολύ αμφίθυμα. Οπότε
φαντάζεστε τώρα μία γυναίκα η οποία κυοφορεί, η οποία ούτως ή άλλως βιώνει όλη αυτή την ψυχική αναστάτωση, πόσο πολλαπλώς επιφορτισμένη και ίσως και επιβαρημένη μπορεί να είναι, όταν είναι σε μια κατάσταση σαν αυτή η κατάσταση που μιλάμε στο συγκεκριμένο έργο, που δεν είναι σε θέση να ακουμπήσει σε αυτό το πολύ ωραίο και μαλακό μαξιλάρι που λέγεται κοινωνική αποδοχή και κοινωνική στήριξη. Ξέρουμε όλοι πολύ καλά ότι όταν υπάρχει κοινωνική αποδοχή και στήριξη, ό,τι δύσκολο συνέστημα και κατάσταση να βιώνει κανείς, ανακουφίζεται, καταπραίνεται, ηρεμεί. Γιατί τότε η γυναίκα αυτή που είναι σε αυτή τη θέση έχει να κάνει, έχει να παλέψει με δύο κυρίαρχα συναισθήματα. Είναι το άγχος κατά πόσον η ίδια θα καταφέρει να εκπληρώσει το γονεϊκό της ρόλο αποτελεσματικά, αν θα μπορέσει να γίνει μια καλή και αποτελεσματική μητέρα μόνη της, και το άγχος κατά πόσο θα μπορέσει να στηρίξει αυτή την επιλογή της μέσα στο περιβάλλον στο οποίο ζει. Ναι, μεν κάνει κανείς μια επιλογή, αλλά θα μπορέσω να την υποστηρίξω, όπως λέμε, και στη ζωή και στο θέατρο. Θα μπορέσω να τη στοιχειοθετήσω. Αν αυτό το άγχος είναι πολύ μεγάλο και η αγωνία είναι πολύ μεγάλη, μπορεί να φτάσει μέχρι και το σημείο η ίδια αυτή γυναίκα να αμφισβητήσει την ίδια της την επιλογή. Κατά πόσο δηλαδή κάνει καλός να κρατήσει την εγκυμοσύνη και να μην τη διακόψει. Γιατί η ορθότητα των επιλογών μας δεν κρίνεται μόνο με βάση τις εσωτερικές μας ανάγκες και τις πεπιθήσεις μας, κρίνεται και με βάση τις τάσεις και τις πεπιθήσεις ενός κοινωνικού περιβάλλοντος μέσα στο οποίο ζούμε και πρόκειται να ζήσουν και τα παιδιά που φέρνουμε στον κόσμο. Φανταστείτε λίγο, διάβαζα σε ένα βιβλίο και μου άρεσε χθες πάρα πολύ εικόνα και είπα θα το πω στη συνέντευξη. Όσοι είχαν έτσι, όσοι μεγάλωσαν σε επαρχιακές πόλεις, εγώ μεγάλωσα σε επαρχιακή πόλη και έχω την εικόνα, πώς απλώναν οι γονείς μας τα ρούχα. Είχαμε συνήθως δύο στηρίγματα, έτσι όταν ήταν στην αυλή, δύο σιδερένια στηρίγματα πολύ καλά στερωμένα στο έδαφος και σε σχετικά κοντινή και συμμετρική απόσταση μεταξύ τους για να βάζουμε τα σχοινιά. Και εκεί κρεμούσαν τα ρούχα, το οποίο πολλές φορές ήταν και πολλές γραμμές στα σχοινιά και τα ρούχα ήταν πολλά και βαριά, γιατί ήταν υγρά. Εάν φύγει το ένα από αυτά τα δύο στηρίγματα, τότε καταλαβαίνετε είναι πρακτικά αδύνατο το άλλο στήριγμα, δηλαδή ο άλλος πόλος, να κρατήσει αυτή την κατασκευή. Θα πέσουν όλα κάτω. Ένας άντρας ή μια γυναίκα που είναι σε μια κατάσταση τέτοια, έτσι, που καλείται να μεγαλώσει ένα παιδί έξω από την κοινωνική δομή, ας πούμε, του γάμου, είναι ακριβώς ένα, είναι μόνο το ένα στήριγμα από αυτά τα δύο. Και καλείται να βρει τρόπους όλα τα σχοινιά, δηλαδή όλες τις αρμοδιότητες και τις υποχρεώσεις που περικλείονται στο γονεϊκό ρόλο, να τις διεκπαιρεώσει και να τις εμπεριέξει στον τρόπο με τον οποίο θα ανταποκριθεί. Θα ήταν υπερβολικό να περιμένουμε ένας άνθρωπος να μπορεί να το κάνει μόνος του όλο αυτό. Έτσι. Τι θα βοηθήσει έναν άνθρωπο που μπαίνει σε αυτή τη θέση? Δύο πράγματα. Το ένα πράγμα είναι η δική του η προσωπική η ψυχική συγκρότηση. Όσο πιο συναισθηματικά στέρεος είναι η μητέρα ή ο πατέρας σε αυτή τη θέση, τόσο καλύτερα μπορεί να ανταποκριθεί. Και το λέω γιατί το βλέπουμε. Έχουμε πολλές περιπτώσεις έτσι, ανθρώπων που πάσχουν από κατάθλιψη ή είναι διαταραγμένοι ψυχικά για άλλους λόγους ή είναι αποδιοργανωμένοι και δεν μπορούν να ανταποκριθούν. Οπότε είναι πολύ σημαντικό η προσωπική συγκρότηση και το άλλο που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι η στήριξη από το κοινωνικό περιβάλλον. Το μαξιλάρι που σας έλεγα πριν με λίγα λόγια. Χρειάζεται στήριξη, συμπαράσταση και συμμετοχή γιατί είναι ανθρωπίνως αδύνατο για έναν άνθρωπο να τα φέρει πέρα μόνος του, όχι μόνο σε πρακτικό αλλά και σε συναισθηματικό κυρίως επίπεδο. Αυτό είναι και το σημείο που μπαίνουν οι κοινωνικές υπηρεσίες και οι υπηρεσίες πρόνοιας. Βεβαίως είναι απαραίτητη η στήριξη που θα έρθει από την οικογένεια, τους φίλους, την ευρύτερη κοινότητα, τις δομές, την εκκλησία, δεν ξέρω πού, αλλά σίγουρα και οι κοινωνικές υπηρεσίες, μία από αυτές εκπροσωπώ και εγώ σήμερα, είναι το Κέντρο Πρόληψης Πηξίδα, το οποίο λειτουργεί από το Μάιο του 1998 στις ΣΥΚΕΣ και η συμβουλευτική γωνιών, της οποίας εγώ έτσι είμαι υπεύθυνη στο κέντρο, έχει μια πολύ μεγάλη πορεία μέσα στον χρόνο, όπου πραγματοποιείται και ομαδική και ατομική συμβουλευτική και θεραπεία για γονείς
που βρίσκονται σε οποιαδήποτε θέση, αλλά και για τους μονογονείς, έτσι, που μονογονείς μπορεί να είναι κάποιος ο οποίος είτε είναι σε διάσταση, είτε έχει ένα πένθος, είτε δεν έχει τελεστεί γάμος, που εκεί πια δίνεται η ευκαιρία οι άνθρωποι όχι μόνο να πάρουν στήριξη και συμπαράσταση, αλλά να και να έχουν ένα πολύ σημαντικό, μια πολύ σημαντική παροχή, που είναι η κοινωνική δικτύωση. Και είχα πρόσφατα έτσι και την εμπειρία μιας ομάδας που δούλεψε πολύ καλά πέρσι τέτοια εποχή και κατέληξε να γίνει μια πάρα πολύ καλή ομάδα και μια πάρα πολύ καλή παρέα, η οποία υπάρχει ακόμα και δίνει στήριξη καθημερινή το ένα μέλος στο άλλο. Έτσι είναι και μια πρόταση δική μας. Από τις αρχές του 14 το Φεβρουάριο θα ξεκινήσει μια καινούργια ομάδα. Για όσους ανθρώπους είναι στην περιοχή ευθύνης μας, μπορούν να πάρουν ένα τηλέφωνο. Έχω μαζί μου και στοιχεία της υπηρεσίας και κάρτες να δώσω όποιον ενδιαφέρεται ή αν θέλει κάποιος να του δώσω μια πληροφορία αμέσως μετά σχετικά. Αυτά από μένα. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ερώτηση. Θα έχουμε την ευκαιρία μετά, κυρία Κολύβα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Κογκίδου. Μήπως θέλει μόνη μητέρα να μιλήσει για την τελευταία. Θα έλεγα να αφήσουμε τελευταία τη μητέρα. Γιατί έχουμε μιλήσει λίγο γενικότερα. Δεν πειράζει. Χρήσιμα θα είναι έτσι. Και τα γενικά και τα ειδικά. Καλημέρα και από μένα. Μόνο επειδή περάσαμε τώρα σε αυτή τη συζήτηση και είχε δίκιο ο σύμφωνος δικό σας που είπε να κλείσουμε λίγο το κομμάτι της παράστασης, εθιμικό δικαίω θα αναφέρω τους συντελεστές εκτός από τον Μάνο τον Πετούση, θα αναφέρω τον Νίκο τον Καλαϊτζίδη που έκανε τα σκηνικά και τα κοστούμια και βεβαίως τον Γιώργο Χριστιανάκη που τον ακούσατε, ο Στέλιος ο Τζολόπουλος έκανε τους φωτισμούς και η οργάνωση παραγωγής είναι από τον Πέτρο τον Κοκόση. Κύριε Κουγίδου. Καταρχήν να συγχαρώ το θέατρο που αποφάσισε να πρωτοτυπήσει λίγο και να κάνει αυτή τη συζήτηση. Νομίζω ότι η σύνδεση με την κοινωνία και ιδιαίτερα το να βάζετε στο επίκεντρο τέτοιου είδους θέματα είναι πάρα πολύ σημαντικό για το ρόλο που έχει να επιτελέσει ένα δημόσιο κρατικό θέατρο μέσα σε μια πόλη. Εγώ τα έγραψα. Οπότε θα φροντίσω, ο προγραμματισμός ήταν για περισσότερο, θα φροντίσω να πω λιγότερα από αυτά που είχαμε πει. Όταν παλιά είχα διαβάσει το βιβλίο «Γράμμα σε ένα παιδί», απλά συγκλονίστηκα. Και όχι μόνο εγώ, γιατί δίκαια έχει αναγνωριστεί ως αριστούργημα. Μετά από πολλά χρόνια, βρίσκομαι μπροστά στην εξαίσια διασκευή του βιβλίου από τη Μάρο Καρδάκου, αφού στο μεταξύ... Μπουρδάκου, συγγνώμη. Η Καρδάκου είναι άλλη είπα στη Θεσσαλονίκη. Αφού στο μεταξύ έχει μεσολαβήσει η επιστημονική μου ενασχόληση με ζητήματα οικογενειακής ζωής και ιδιαίτερα με τις μονογονεϊκές οικογένειες. Μια άλλη ματιά, με μια άλλη ματιά πάλι... Μπορώ να παρακολουθήσω αυτό το μονόλογο κατάθεση ψυχής μιας γυναίκας, μιας μελλοντικής ανήπαντρης μητέρας όπως φαίνεται, που όπως δηλώνει ο τίτλος θα μπορούσε να είναι ένα γράμμα προς το παιδί που κυοφορεί και τελικά δεν θα γεννηθεί ποτέ. Δεν έχει σημασία αν διαφωνούμε ή συμφωνούμε με τις επιλογές της ηρωίδας. Το σημαντικό είναι ότι πρόκειται για μια αφήγηση που σε κάνει να αναστοχαστείς για το τι σημαίνει ενδεχόμενα να γίνεις μια ανήπαντρη μητέρα, τι σημαίνει για σένα την ίδια, τον παρόντα πόντα πατέρα, το στενό ή τον ευρύτερο κοινωνικό περίγυρο. Και το παιδί, αν μπορούσε να μιλήσει το παιδί, τι θα έλεγε το παιδί, τι θα επέλεγε. Θεωρώ ότι είναι ένα έργο ντοκουμέντο, διαχρονικό και συνάμα σκληρό, που ακόμη σοκάρει και προκαλεί πολλή σκέψη. Από τότε που γράφηκε το βιβλίο μέχρι σήμερα, με την εξαίσια διασκευή που έχουμε, με το καινούριο βιβλίο που έχουμε πια σήμερα από την Μάρο Μπουρδάκου, παρατηρούμε ότι αυξάνεται όλο και περισσότερο η επιθυμία για διαμόρφωση της δικής μας οικογενειακής ζωής έξω από δεσμευτικές παραδόσεις και ιδανικά μοντέλα. Επιζητούμε περισσότερο την προσωπική ολοκλήρωση μέσα σε ένα πλαίσιο που εξασφαλίζει ελευθερία επιλογής και ισότιμες σχέσεις, που είναι περισσότερο συμβατή με τις ανάγκες και τις επιθυμίες μας, χωρίς όμως να εγκαταλείπονται οι αξίες της φροντίδας και των υποχρεώσεων. Αυτό το γεγονός μας οδηγεί σε ένα πλουραλισμό μορφών οικογενειακής οργάνωσης. Μέσα στο πλαίσιο αυτό που διαμορφώνεται η μητρότητα εκτός γάμου, εξακολουθεί να αποτελεί ακόμη και σήμερα μια από τις πιο δύσκολες επιλογές. Για ορισμένες γυναίκες αποτελεί μια συνειδητή απόφαση στην οποία καταλήγουν μετά από μια μακρά διαδικασία επεξεργασίας.
Για άλλες, η απόφαση είναι πιο παρορμητική, παρόλο που πρόκειται για επιθυμητή εγκυμοσύνη και αποφασίζεται μέσα σε ένα πλαίσιο αντίστασης, εναντίωσης στα καθιερωμένα ήθη, τα οποία θεωρούνται περιοριστικά. Υπάρχουν βέβαια και οι περιπτώσεις της ανήπαντρης μητέρας, θύματος συγκεκριμένων καταστάσεων, για την οποία η εγκυμοσύνη δεν ήταν μια επιθυμητή κατάσταση, αλλά για διάφορους λόγους αποφασίζουν τελικά να κρατήσουν το παιδί. Σήμερα η μητρότητα εκτός γάμου είναι μια πιο επιθυμητή μητρότητα από ό,τι ήταν παλιά. Οι κοινωνικές αναπαραστάσεις για αυτήν τροποποιούνται σταδιακά και αποστιγματίζονται. Πάντως το κύριο πρόβλημα που έθετε και εξακολουθεί να θέτει σήμερα μια ανήπαντρη μητέρα στην κοινωνία μας είναι η αμφισβήτηση της λειτουργίας του άνδρα πατέρα. Είναι και σε αυτό εδώ πέρα είναι πάρα πολύ χαρακτηριστική η αποσιώπηση που υπάρχει συχνά για την αθέατη συνιστόσα, δηλαδή για τον πατέρα, συσσαγωγικά πατέρα, του παιδιού της ανήπαντρης μητέρας, που αυτός δεν εμφανίζεται συχνά. Ενώ το ποσοστό, να πω λίγα τη στοιχεία για την Ελλάδα, ενώ το ποσοστό της ανεπιθύμητης εγκυμοσύνης, ιδίως της εφηβικής, βρίσκεται στη χώρα μας σε υψηλό επίπεδο, εντούτοις ένας μικρός αριθμός γυναικών σε σχέση με το ύψος των αμβλώσεων ολοκληρώνουν την εγκυμοσύνη, φέροντας στον κόσμο ένα παιδί εκτός γάμου. Υπάρχει μια σχετική στασιμότητα στο ποσοστό των γεννήσεων εκτός γάμου σε σύγκριση με άλλες χώρες όπου υπάρχει αυξητική τάση. Να πω χαρακτηριστικά ότι στην Ελλάδα σε λιγότερο από 30 χρόνια το ποσοστό των γεννήσεων εκτός γάμου τετραπλασιάστηκε. Από 1,5 το 1980, το 2007 έχει φτάσει περίπου το 6%. Παρόλη την αύξηση των εκτός γάμου γεννήσεων, τα 30 τελευταία χρόνια η Ελλάδα παραμένει μια χώρα με τα χαμηλότερα ποσοστά γεννήσεων εκτός γάμου. Βέβαια και η Εκκλησία έπαιξε τον ρόλο στη διαμόρφωση μιας αρνητικής στάσης για το θέμα αυτό. Και βέβαια να μην ξεχνάμε ότι αυτό ενδεχόμενα δεν είναι και το πραγματικό νούμερο, γιατί πάρα πολλά παιδιά διοχετεύονται από τις κλινικές απευθείας σε παράνομες υιοθεσίες. Φαίνεται τελικά ότι οι παραδοσιακές αντιλήψεις όσον αφορά στη δημιουργία οικογένειας και στην τεκνοποία αλλάζουν στη χώρα μας, αλλά αλλάζουν πολύ πιο αργά. Πάντως σίγουρα αποτελεί για τη χώρα μας η εκτός γάμου μητρότητα ακόμη μια κοινωνική ντροπή σε ένα μεγάλο βαθμό. Δεν είμαστε αρκετά ανεκτικοί ως κοινωνία για τα ζητήματα αυτά. Και μάλιστα σε μια περίοδο που σε όλη την Ευρώπη ο γάμος χάνει σταδιακά τη σημασία του ως το μονοαδικό πλαίσιο μέσα στο οποίο ανατρέφουμε τα παιδιά. Και αυτό σιγά σιγά το δηλώνουν και οι μορφωμένες Ελληνίδες στην Ελλάδα. Πάντως τα ποσοστά των γεννήσεων εκτός γάμου παρουσιάζουν μεγάλη γεωγραφική διαφοροποίηση. 4 στις 10 ανήπαντρες μητέρες σήμερα είναι αλλοδαπές, όλων των ηλικιών και κάθε εκπαιδευτικού επίπεδου. Οι μισές περίπου γεννήσεις εκτός γάμων από τις Ελληνίδες γυναίκες προέρχονται από γυναίκες χαμηλού εκπαιδευτικού επίπεδου και πολύ νεαρές, λέω οι μισές, που αυτό μας κάνει να υποθέσουμε ότι δεν πρόκειται για μια συνειδητή εγκυμοσύνη, όσο περισσότερο των αλλοδαπών γυναικών. Η ανήπαντρη μητέρα αντιμετωπίζει όλα τα προβλήματα των μόνων μητέρων ενώ βρίσκεται σε δυσμενέστερη θέση οικονομικά και κοινωνικά. Αν θέλετε στη συζήτηση μετά μπορώ να σας πω ποια είναι αυτά τα ζητήματα που αντιμετωπίζουν οι μονογονεϊκές οικογένειες. Να δώσω μόνο ένα στοιχείο για το σήμερα. Οι μονογονεϊκές οικογένειες έτσι κι αλλιώς ανήκουν στις οικογένειες που βρίσκονται κοντά ή κάτω από τα όρια της φτώχειας. Τώρα με την κρίση που υπάρχει, τα πράγματα έχουν χειροτερέψει πάρα πολύ. Αν δούμε τα τελευταία στοιχεία που αφορούν το 2012, που αποτυπώνονται στην έρευνα εισοδήματος των συνθήκων διαβίωσης των οικοκυριών, στο σύνολο των οικοκυριών με εξαρτώμενα παιδιά, το 28,1% είναι κάτω από το όριο της φτώχειας, ενώ στα μονογονεϊκά νοικοκυριά είναι το 66%.
Δηλαδή από το 2011 που το 43,2 ήταν κάτω από τα όρια της φτώχειας, μέσα σε ένα χρόνο έχει πάει στο 66%. Και αυτό είναι πάρα πολύ ανησυχητικό, γιατί σημαίνει ότι πάρα πολλές οικογένειες και πάρα πολλά παιδιά ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας, που σημαίνει ότι τα παιδιά αυτά θα είναι κοινωνικά αποκλεισμένοι του αύριο, και βεβαίως αυτό καταδεικνύει και την ανεπάρκεια της δικιάς μας κοινωνικής πολιτικής να καταπολεμήσει τη φτώχεια και να φροντίσει για την ευημερία των παιδιών, και γενικώς την αποτυχία να τηρηθούν τα ιδεώδη του αναπτυγμένου κόσμου. Θα τελειώσω, αν θέλετε, περισσότερα στη συζήτηση, λέγοντας ότι η ηρωίδα του έργου στην Ελλάδα της κρίσης σήμερα, μιλώντας στο αγέννητο παιδί, θα μπορούσε να έχει κάνει και το εξής, να έχει πει και το εξής. Μου το είπε μια ανήπαντρη μητέρα, γι' αυτό σας το λέω. Δεν ξέρω αν μπορώ να σου υποσχεθώ ότι όλοι αυτοί οι περιορισμοί είναι προσωρινοί και ότι γρήγορα θα φτιάξουν τα πράγματα. Θέλω να βλέπω τα πράγματα με αισιοδοξία, όχι όμως και να σου λέω ψέματα. Μάλλον θα δυσκολευόταν πολύ περισσότερο μια γυναίκα σήμερα να πάρει μια θετική απόφαση τι θα κάνει με το παιδί της. Και αυτό το καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά, γιατί αν θέλετε και τα ποσοστά των γεννήσεων από το 2008 μειώνονται, αμέσως δηλαδή μετά την έναρξη της οικονομικής κρίσης και τα πρώτα σημάδια ανεργίας. Και ξέρουμε πολύ καλά για την Ελλάδα ότι οι λόγοι της μειωμένης γονιμότητας των γυναικών οφείλονται και στο χαμηλό οικογενειακό εισόδημα και στο ελληματικό και πλέον πια ανύπαρκτο κράτος πρόνοιας. Άρα λοιπόν καταστρατηγείται το δικαίωμα στη μητρότητα για πολλές νέες γυναίκες εντός ή εκτός γάμου στη σημερινή δύσκολη συγκυρία. Τελειώνοντας, θέλω να πω ότι θα πρέπει σήμερα περισσότερο από ποτέ και με βάση τα νέα οικονομικά στοιχεία που σας είπα να φτιάξουμε μια τέτοια κοινωνική πολιτική που να παίρνει υπόψη της τις ανάγκες όλων των οικογενειών. Δηλαδή θα πρέπει να αναπτυχθούν πολιτικές που θα εκτιμούν όλον αυτόν τον πλούτο των οικογενειών, θα τις υποστηρίζουν σε θεσμικό επίπεδο, έτσι ώστε και οι επιλογές τις οποίες έχουν να κάνουν πάρα πολλές γυναίκες για το εάν θα κρατήσουν μια εγκυμοσύνη ή θα τη διακόψουν, να είναι επιλογές που να οφείλονται σε άλλους λόγους και όχι στην μη δυνατότητα μέσω της κοινωνικής πολιτικής να στηρίξει αυτού του είδους την επιλογή. Έλεγα μια φορά, επειδή κάνω τα μαθήματα για τις οικογένειες εδώ και 25 χρόνια στο Πανεπιστήμιο, θυμάμαι τις πρώτες χρονιές μια ομάδα, χριστιανική ομάδα που υπήρχε, μου έβγαλε μια καταγγελία. Γιατί είπα ότι εάν θέλετε να κάνετε παιδιά θα πρέπει να παντρευτείτε και να παραμείνετε παντρεμένες για μεγάλο χρονικό διάστημα και να δουλεύετε, γιατί μόνο έτσι μπορείτε να ζήσετε πάνω από το όριο της φτώχειας. Και γενικώς όταν μιλάω για τα ζητήματα των οικογενειών, και επειδή συνήθως επικεντρώνομαι περισσότερο στα ζητήματα των μονογονεϊκών οικογενειών και των ζητημάτων που υπάρχουν κάποια ζητήματα από την πλευρά της Εκκλησίας και κάποιες καταγγελίες. Λοιπόν, όλες οι οικογένειες είναι οικογένειες, όλες οι οικογένειες αξίζουν τον σεβασμό, και αν θέλετε και το δημογραφικό πρόβλημα θα το λύσουν όλα τα παιδιά και όχι μόνο τα παιδιά των πολύτεκνων οικογενειών, αλλά όλα τα παιδιά και των ανήπαντρων μητέρων κλπ. Ευχαριστούμε κυρία Κογκίδου, και τώρα θα ήθελα να ακούσουμε τη Σταυρούλα. Είναι μια μητέρα η οποία φιλοξενείται στο Ξενών Αποστασίας Άγαμων Μητέρων, το σπίτι της Μαρίας. Γεια σας και από μένα. Ονομάζομαι Σταυρούλα, είμαι 21 χρονών, έχω ένα παιδάκι εκτός γάμου. Και ευτυχώς που βρέθηκα υπό αυτή την προστασία της άγαμης μητέρας στο σπίτι της Μαρίας, ήθελα να το κρατήσω το παιδί. Στην αρχή βέβαια είχα κάποιες αμφιβολίες, πώς θα το μεγαλώσω, πώς θα το φέρω στον κόσμο, αν είμαι άξια να το κρατήσω, αλλά
έπαψα να τις έχω, γιατί όταν ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ και το γέννησα πενταμηνίτικο, να σας πω την αλήθεια, επιβίωσε 4,5 μήνες μέσα στη θερμοκοιτίδα. Και όταν το κράτησα στην αγκαλιά μου μετά από τόσο χρονικό διάστημα, κατάλαβα ότι ναι, έχει αξία να το έχω στη ζωή, ναι, θα προσπαθήσω να το έχω στη ζωή εγώ. Και ευτυχώς που, και πάλι το ξαναλέω για τρίτη φορά, είμαι σε αυτό το εκκλησιαστικό ίδρυμα στο σπίτι της Μαρίας. Γιατί αν δεν ήμουν εκεί, τώρα ειλικρινά θα ήμουν στους δρόμους. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Πιστεύω τα λόγια είναι περιτά. Πιστεύω καταλαβαίνετε όλοι τι κοινωνία ζούμε. Τι απόρριψη έχουν οι άγαμες μητέρες. Δεν έχουν καθόλου στήριξη. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αντιμετωπίσεις. Μια νέα, τόσο νέα κοπέλα μόνη της, χωρίς στήριξη, ούτε από οικογένεια, ούτε από πουθενά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Αυτό. Ναι, Σταυρούλα, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Η οικογένειά σου πού είναι? Η μητέρα μου και ο πατέρας μου δεν ζουνε. Έχουν επιβιώσει. Μάλιστα. Και άλλο περιβάλλον, εσύ πώς έχεις μεγαλώσει? Έχω αδέρφια, αλλά δεν ενδιαφέρονται, δεν νοιάζονται και για το παιδί, δεν θέλουνε. Έχεις σπουδάσει, έχεις εργαστεί? Έχω τελειώσει ηλεκτρονικό στον Ευκλείδη στη Θεσσαλονίκη. Αλλά δεν έχεις εργαστεί? Όχι, γιατί πριν 2 χρόνια μόλις το τελείωσα, σταμάτησε αυτό το επάγγελμα να υπάρχει στην Ελλάδα. Μάλιστα. Και έχεις προσπαθήσει να βρεις δουλειά, τώρα έχεις κάποια δουλειά ή είσαι ανεργή? Όχι, δεν έχω δουλειά, αλλά είμαι στο ίδρυμα εκεί μέσα και... Και βοηθάς εκεί. Ναι. Μάλιστα. Έχεις και τι άλλο? Θέλετε να κάνουμε κάποια συζήτηση, να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις στους συντελεστές του τραπεζιού και όχι μόνο στους θεατρικούς ενώ. Ναι, παρακαλώ. Μόνο η εκκλησία βοηθάει αυτές τις οικογένειες, δεν υπάρχει. Θέλω να πω ότι υπάρχει βοήθεια. Θίγεται ένα πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα. Θα έλεγα ότι γενικά η κοινωνική μας πολιτική δεν είναι κοινωνική πολιτική που ευνοεί όλες τις μορφές οικογενειακής οργάνωσης. Αυτό είναι ένα γενικότερο σχόλιο και πιάνει επιμέρους πολιτικές σε διάφορους τομείς. Αν θέλετε, στέγη για να μείνουν οι μόνες μητέρες, ως μόνες μητέρες δεν υπάρχουν πολλά τέτοια καταφύγια, τέλος πάντων. Από την άλλη πλευρά, αυτό το οποίο κάνει το κράτος είναι να κάνει μια επιδοματική πολιτική, η οποία όμως είναι αστεία, γιατί μιλάμε ότι το ποσό το οποίο θα πρέπει, το ποσό του εισοδήματος είναι πάρα πολύ χαμηλό και δίνει περίπου 40 ευρώ, με αυτή την προϋπόθεση, 40 ευρώ για ένα παιδί το μήνα. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό δεν είναι, ναι, είναι αστείο. Και γι' αυτό το μεγαλύτερο ποσοστό και πριν από την κρίση των μονογονεϊκών οικογένειων, δηλαδή από τις ομάδες που είναι σε μεγάλο βαθμό κοινωνικά αποκλεισμένες. Ας το πω, περίπου τα 3/4 ζουν σχεδόν κάτω από το όριο της φτώχειας. Αυτό βεβαίως έχει να κάνει με πάρα πολλά ζητήματα. Έχει να κάνει και από την θέση των ίδιων των μόνο γονιών στην αγορά εργασίας, που αυτό εξαρτάται από το φύλλο τους, το μορφωτικό επίπεδο κλπ. Εξαρτάται από το ότι δεν υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες συμφιλίωσης εργασιακής και οικογενειακής ζωής. Δηλαδή είναι πάρα πολλοί παράγοντες που συντρέχουν σε αυτό το γεγονός, δηλαδή στο να ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Όχι, η κοινωνική πολιτική δεν ανταποκρίνεται στις ανάγκες των οικογενειών αυτών. Ναι. Δεν θα έπρεπε να είχε προηγηθεί και μία συζήτηση, δεν εννοώ τώρα, αλλά να υπάρχει ως θέμα συζήτηση και σε εξωτερική εκπαίδευση κοριτσιών και αγοριών, έτσι ώστε να μην φτάσουν άτομα τα οποία δεν είναι έτοιμα να αντιμετωπίσουν αυτή την πρόκληση της αντίληψης? Είναι σαφές, κύριε Μαρίνο, ότι θα μπορούσαν να γίνουν πάρα πολλές συζητήσεις και πολλά τραπέζια. Μου δίνεται μια καλή ιδέα να ανεβάσουμε τα οργισμένα νιάτα του Όσμπορν και να προηγηθεί μια τέτοια συζήτηση. Είπα για τις εφηβικές εγκυμοσύνες. Ναι, όχι, έχετε καταλάβει, γιατί παρακολουθείτε τον προγραμματισμό του κρατικού από την αρχή, ότι
δημιουργούνται όλο και περισσότερες προϋποθέσεις προκειμένου. Ναι, ναι, όχι, λέω όμως με αφορμή αυτή την. Καμία αντίρρηση και λέω με αφορμή αυτό που λέτε τώρα, έτσι σκέφτομαι το ότι από τη στιγμή που το κρατικό έχει αποφασίσει και κάνει τέτοιες δράσεις, δηλαδή δημιουργεί τις κατάλληλες προϋποθέσεις προκειμένου η κοινωνία να έρθει μέσα στο θέατρο με αυτές έστω τις συζητήσεις, αλλά και το θέατρο να βγει προς την κοινωνία, είναι μια πολύ καλή πρόταση και θα το σκεφτούμε ιδιαίτερα. Και θα έλεγα ότι θα το σκεφτούμε και σε σχέση πάντα με κάποιο έργο. Δηλαδή είναι καλό να υπάρχουν αυτές οι αμφίδρομες σχέσεις, αυτά τα συγκοινωνούντα δοχεία. Μπορείτε να μείνετε και να συζητήσετε με τους τελεστές. Εγώ θα ζητήσω συγγνώμη γιατί τρέχουν πάρα πολλά θέματα του θεάτρου και πρέπει εγώ τουλάχιστον να αποχωρήσω από το τραπέζι, αλλά ο χώρος είναι φιλόξενος έτσι κι αλλιώς και υπάρχουν και τα μπουφέ εκεί όπου μπορείτε να πάρετε τα snacks τέλος πάντων που προσφέρουμε κάθε φορά μετά από συνέντευξη και συγγνώμη να συνεχίσετε τη συζήτηση. Έτσι. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλησπέρα. Βασικά για να απαντήσω στη δικιά σας ερώτηση σχετικά με τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Ίσως θα πρέπει να σκεφτούμε καλύτερα το μοντέλο οικογένειας το οποίο κυριαρχεί και έχουμε ως δεδομένο στη δικιά μας κοινωνία και όχι τόσο τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση η οποία θα έρθει με στεγανά έτσι πως εμείς την έχουμε δημιουργήσει και εμείς θεωρούμε ότι έτσι θα πρέπει να κινείται ως political correct, αλλά θα πρέπει να αντιληφθούμε λιγάκι και τα μοντέλα οικογένειας τα οποία μπορούν να δημιουργηθούν και πως εμείς οι ίδιοι τα απορρίπτουμε. Άρα λοιπόν καλύτερα να κάνουμε μια οικογενειακή διαπαιδαγώγηση σε εμάς, γιατί και η ίδια η ηρωίδα στο έργο έχετε αντιμέτωπη με τους γονείς της, με τις φοβίες που έχει από την απόρριψη της δικιάς οικογένειας, κάτι το οποίο φαντάζομαι ότι βιώνει η κοπέλα δίπλα που μιλήσαμε πριν λίγο, δεν θυμάμαι το όνομά της, η Σταυρούλα. Και η Σταυρούλα και οποιαδήποτε άλλη κοπέλα η οποία αντιμετωπίζει το κλισέ της μονογονιακής οικογένειας δεν έχει να κάνει με τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση αλλά με τη δικιά μας διαπαιδαγώγηση πάνω στα μοντέλα οικογένειας τα οποία εμείς υποστηρίζουμε και θεωρούμε σωστά. Ναι, ναι, ναι. Πάντα θυμάμαι ένα καθηγητή γυναικολογίας που είπε: «Γεια σας παιδιά, σήμερα η κόρη μου έχει 16 χρονών και το πρώτο μάθημα που είπα ήταν για την αντισύλληψη». Αυτό. Εγώ ήθελα να... πολύ καλά και μακάρι να αλλάξει τελείως το θέμα της ελληνικής. Αυτό που φέρνει ο Έλληνας στη μέση πολύ. Θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο σε αυτό. Πραγματικά, το ζήτημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης είναι το μεγάλο απόν από τα σχολεία. Δυστυχώς είμαστε πάρα πολύ πίσω. Δεν ξέρω τι φοβούνται οι εκπαιδευτικές αρχές και δεν βάζουν τόσα χρόνια. Εμείς από τα πανεπιστήμια το έχουμε ζητήσει πάρα πολλές φορές να μπει η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση στο σχολείο. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό ανεπιθύμητης εφηβικής εγκυμοσύνης. Έχουμε, όπως ξέρετε, πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό αμβλώσεων στην Ελλάδα. Δεν είναι μόνο αυτός ο λόγος για να υπάρχει σεξουαλική διαπαιδαγώγηση στο σχολείο, γενικά στο χώρο της εκπαίδευσης. Θα βοηθήσει σε πάρα πολλά άλλα πράγματα. Θα βοηθήσει νέους και νέες να αποενοχοποιηθούν και σε σχέση με το σεξουαλικό προσανατολισμό τους. Θα βοηθήσει πάρα πολύ στο να γίνουμε και περισσότερο ανεκτικοί και ανεκτικές σε όλες τις μορφές οικογενειακής οργάνωσης. Νομίζω ότι είναι ένα κομβικό σημείο στο οποίο πρέπει να δώσουμε πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Πάντως, συγγνώμη, να προσθέσω κάτι, γιατί νομίζω ότι η συζήτηση πολύ σωστά έχει πάει στο θέμα της παιδείας και της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης και ιδίως στους νέους. Στους νέους οι οποίοι ξέρουν τα πάντα, αλλά ίσως τους διαφεύγουν μερικά πράγματα, γιατί όπως γίνεται συνήθως θεωρούν ότι αυτά είναι ελάσσονα θέματα.
Για μένα και ως γυναίκα η οποία δεν έχει μείνει ποτέ της έγκυος, δεν έχει θελήσει να κάνει παιδί μέχρι στιγμής, είναι πιο σημαντικό το θέμα της απόφασης του να κάνεις ένα παιδί, έχοντας στο κεφάλι σου τις παραμέτρους οι οποίες έχουν να κάνουν με την αυτογνωσία και την πραγματική ανάγκη ενός ανθρώπου να κάνει ένα παιδί και το πόσο έτοιμος είναι πραγματικά. Δεν έχει η δημιουργία οικογένειας κατά ανάγκη εντός εκτός γάμου την απόφαση της δημιουργίας ενός παιδιού. Η απόφαση της δημιουργίας ενός παιδιού, τουλάχιστον για μένα, και μιλάω προσωπικό γιατί έχω ερωτηθεί και πάρα πολλές φορές γιατί δεν έχω κάνει ένα παιδί εγώ η ίδια, έχει να κάνει μια απόφαση ζωής. Εγώ η ίδια αισθάνομαι πολύ ανέτοιμη, πολύ δειλή, ίσως και σε έναν βαθμό θεωρώ ότι δεν είναι όλες οι γυναίκες γεννημένες για να γίνουν μητέρες. Είναι μια πάρα πολύ πολύ σημαντική απόφαση την οποία θα την κουβαλάς εφόρου ζωής. Το να φέρεις ένα παιδί στον κόσμο προϋποθέτει να είσαι εσύ κυρίως έτοιμος. Και έτοιμος δεν θα είσαι ποτέ. Απλώς θα βρίσκεσαι σε μια διαδικασία συνεχούς ετοιμότητας, συνεχούς αυτογνωσίας και μιας εκβαθέων ενδοσκόπησης. Αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό. Και όχι αν θα γεννηθούν ή όχι οι οικογένειες, αν θα δημιουργηθούν και τελικά και πώς θα γίνουν. Γιατί έχουμε δει παιδιά εντός οικογενειών ευτυχισμένων ή εντός οικογενειών πλούσιων δυστυχισμένα. Λέω ότι ευτυχώς αυξήθηκε η ανεκτικότητα της κοινωνίας απέναντι σε γυναίκες που λένε ότι εγώ δεν θέλω να κάνω ή και σε ζευγάρια δεν θέλω ή δεν είμαι έτοιμη. Είναι το μεγαλύτερο δικαίωμα νομίζω ενός ανθρώπου και είναι η απόφαση η πιο σημαντική. Για μένα είναι η πιο σημαντική απόφαση. Δεν έχει να κάνει με το αν θα παντρευτώ ή όχι, σε ποια θρησκεία ανήκω, αν πιστεύω, δεν πιστεύω και οτιδήποτε. Για μένα είναι πόσο εσύ είσαι έτοιμος πλέον να μεταλαμπαδεύσεις, να κληροδοτήσεις κάποια πράγματα που έχεις καταλάβει για τον εαυτό σου και για τον κόσμο σε ένα νέο μέλος. Και όχι απλώς να κρατήσεις ή όχι ένα παιδί που σου προέκυψε, αν θα μπορείς να το μεγαλώσεις, να του έχεις γάλα ή χαβιάρια ή οτιδήποτε. Το πιο σημαντικό είναι να του δώσεις πράγματα σημαντικά από τον εαυτό σου, να καταλάβεις ότι είναι ένας νέος άνθρωπος, ένα παιδί που δεν σου ανήκει, ένας άνθρωπος που δεν σου ανήκει. Γιατί το παιδί δεν ανήκει ουσιαστικά σε κανέναν. Είναι ένας καινούριος άνθρωπος. Και πρέπει να καταλάβεις αυτός ο άνθρωπος τι καλά, τι κακά έχει, πού μπορείς να τον βοηθήσεις, πού μπορεί να τον ενισχύσει σε κάποια καλά πράγματα, να τα πας παρακάτω και να τον κάνεις χρήσιμο και ωραίο μέλος μιας κοινωνίας και να ζήσει μια ζωή ευτυχισμένη. Αυτό το πολύ δύσκολο που λέμε ευτυχία. Για μένα αυτό είναι το σημαντικό και είναι και το σημείο, συγγνώμη μόνο μου, στο οποίο στέκεται το έργο, πολύ. Στέκεται το έργο. Αυτό στις αξίες, αυτό όχι στην εγκυμοσύνη εγώ, τόσο. Κάτι θέλει να πει η κοπέλα με. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω τη Σταυρούλα, αν είδε την παράσταση και ποια σημεία την άγγιξε σαν περισσότερο. Δεν την έχω δει την παράσταση ποτέ, πρώτη φορά το ακούω. Θα τη δει τώρα και θα μας πει. Βεβαίως. Είναι λίγο ασαφές κάθε φορά όταν μιλάμε για κάτι το πλαίσιο στο οποίο βλέπουμε το κοινωνικό πλαίσιο είναι τώρα διαφορετικό. Στην εποχή μας ανεπιθύμε με την εγκυμοσύνη, μονογονική οικογένεια, προφανώς με τη μάνα, όταν λέμε μονογονική οικογένεια, έχει ζήτημα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, έλλειψης παιδείας ή ζήτημα απόφασης. Ένα από τα δύο πρέπει να συμβαίνουν, γιατί δεν είμαστε στην εποχή που γράφονται οι άνθρωποι. Μπορεί και τα δύο. Και τα δύο, και τα δύο. Αυτό και λέμε. Υπάρχει μια διάσημη ροήδα που έχει ανεπιθεί με τη δημοσύνη, ίσως όχι ανεπιθύμηση. Όταν λέτε διάσημη ροήδα. Είναι η φαντήσους άθλιος που την πάρει ο Γιάννης Αγιάννης, το όρι της ζωή και την παίρνει το όρι και τη Σόνη που είναι παιδί. Ωραία. Που γεννήθηκε όπως παντέρα κλπ. Είναι το πιο διάσημο πρόσωπο, πρόσφατα έγινε και μιούζικα ξανά, επέστρεψε η ροήδα. Σε εκείνες τις κοινωνικές συνθήκες η γυναίκα δεν είχε επιλογές, ούτε αν τη σύλληψε, ούτε προφυλακτικού, ούτε έβαζε και μπορούσε να κάνει κουμάντα στον άντρα. Τον αξιωματικό σε αυτό που τη έλεγε το τίτλο να πει. Ναι. Αυτή η δραματοποίηση αυτού του θύματος έχει ένα νόημα. Αν τη σέβομαι μέχρι σήμερα, κάνουμε ένα λάθος. Οι κοινωνικές συνθήκες έχουν αλλάξει. Σε αντιπαράθεση αυτής της ηρωίδας έχει υπάρξει μια καταπληκτική ταινία που λέγεται Τζουν, όπου ένα 16χρονο κορίτσι στην Αμερική αποφασίζει μόνο του να μην πάρει μέτρα προφύλαξης, δηλαδή μένει έγκυος με απόφαση του. Η απόφαση του κρατάει το παιδί και το δηλώνει στους γονείς της, με σκοπό όχι να παντρευτεί και να κλείσει τη ζωή της από το 16, να το δώσει σε ανάδοχη οικογένεια. Αυτό, όπως άλλοι ας πούμε το λύνουν στα ναρκωτικά ή ξέρω εγώ, βρίσκουν έναν φίλο που δεν τον εγκρίνει η οικογένεια, κάνει την επανάσταση με αυτόν τον τρόπο. Είναι καταπληκτική ροή, δεν είναι η ροή του 21ου αιώνα.
Μάλιστα. Χωρίς αυτό το παρακολουθούμε, μένει έγκυος και ανεβαίνει στα μάτια όλων των γονιών της, της τάξης της, ναι, της παρέας της. Ναι, το πρότυπο είναι αυτό, ωραία. Είναι τους ανάδοχους γονείς, τους κάνει ατέτοι. Ξαφνικά ένα άτομο που δεν ήταν ένα μυξιάρικο έφηβο, έχει αποκτήσει, έχει φύγει στην κορυφή. Αυτό το παιχνίδι το παίζει καταπληκτικά. Ναι. Και είναι η άλλη πλευρά, όχι της θυματοποίησης, δεν είναι θύμα. Εκμεταλλεύεται τις νέες συνθήκες που υπάρχουν και ακόμη εκτελεί και την εγκυμοσύνη συνειδητά για να παίξει αυτό το παιχνίδι. Και ολοκληρώνει αυτό το πράγμα και λες μπράβο. Μπράβο. Είναι ωραία. Η συνθήκη του νέου κόσμου. Ωραία. Πάντως σήμερα Κάπου θέλετε να καταλήξετε με αυτό που είπατε. Κατέληξα, είπα, για δύο ηρωίδες στην... Τελείως διαφορετικές. Ναι, τελείως διαφορετικές. Μάλιστα. Ο ένας ανήκει στον πριν δύο αιώνες. Η αλήθεια βρίσκεται πάντα κάπου στη μέση. Αυτό θα έλεγα και εγώ, γιατί το θέμα αυτό που διαπραγματεύεται το έργο της Μάρος Μπουρδάκου, έτσι, είναι αυτό ακριβώς που συμβαίνει εδώ στη Σταυρούλα. Αυτό ακριβώς εγώ το είδα σήμερα, δεν την ήξερα την κοπέλα. Δεν έχει οικογένεια, η ηρωίδα η δική μας δεν έχει οικογένεια, αλλά και να έχει, δεν είναι κοντά της. Ναι, δεν είναι ότι δεν, αλλά δεν είναι κοντά της όμως. Έτσι, υπάρχει ένας σύντροφος ο οποίος στην ουσία δεν υπάρχει και καλείται αυτή τη στιγμή να δώσει στο παιδί της, γιατί η ίδια μπορεί να μην έχει την ικανότητα να επιλέξει τελικά, καλείται να δώσει στο παιδί της την επιλογή αν θέλει εκείνο να έρθει. Δηλαδή θέλω να πω ότι αν και η Σταυρούλα και η κάθε Σταυρούλα, έτσι για να μην το πάρεις προσωπικά, είχε τη συνομιλία αυτή και το διάλογο με το παιδί της, πολύ και το παιδί μπορούσε να επιλέξει, πολύ πιθανόν και να μην επέλεγε να έρθει στον κόσμο. Αυτόν τον κόσμο που ζούμε σήμερα και με όλα αυτά τα πράγματα τα οποία περνάει η Σταυρούλα εκεί που είναι. Γιατί σίγουρα δεν είναι ευτυχισμένη. Και όχι μόνο τα προσωπικά της. Αυτό για τη γυναίκα, για όλο μου αυτό. Τι είπα, τι κακό είπα. Λέτε, θεωρείτε de facto ότι μια γυναίκα η οποία είναι μονογονή, ναι, ναι, ναι. Όχι, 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 δεν είπα αυτό. Δεν είπα, όχι, δεν είπα αυτό. Είπα σε ό,τι έχει να κάνει με το παιδί. Του να δώσει δηλαδή το παιδί, στο παιδί την επιλογή. Βεβαίως και βεβαίως και έτσι είναι. Εγώ δεν λέω σε σχέση με τα παιδιά. Λέω, όχι, μισό λεπτό. Δεν λέω σε σχέση με τα παιδιά. Λέω σε σχέση με την προσωπική της, δική της ανάγκη. Γιατί κάθε γυναίκα, έτσι. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχει και ένα παιδί. Το οποίο, γιατί εμείς πάντα μιλάμε με γνώμονα την παράσταση, έτσι, δεν μιλάμε επί προσωπικού με κανέναν. Δεν έχουμε δηλαδή προσωπικά, ούτε ξέρουμε τις ιστορίες του καθενός. Αλλά ήταν πολύ απόλυτο αυτό που είπατε και μάλιστα στο βιβλίο κιόλας. Ναι. Η γυναίκα συνδιαλέγεται με το δικαίωμά της να διακόψει όχι την κοίηση, mm-hmm, το οποίο είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Έρχεται σε σύγκρουση, ας πούμε, με επιτυμένες αντιλήψεις τύπου είναι φόρμους έκτρωση ή όχι, το να το γεννήσω είναι καλύτερο ή χειρότερο. Τι είναι πιο μεγάλο έγκλημα, να φέρω στην κοινωνία ένα παιδί μη κοινωνικά αποδεκτό χωρίς το μαξιλαράκι της κοινωνικής αποδοχής, όπως είπε και ο ψυχολόγος, ή όχι. Ναι. Και θέλετε τόσο μεγάλα διλήμματα. Και σε αυτό που μπορείτε να μας πείτε, ότι οι μονογονεϊκές οικογένειες που είναι δυστυχημένες. Όχι, δεν είπα, όχι, καταλάβατε λάθος. Την έχετε δει την παράσταση. Καταλάβατε λάθος. Ξέρετε κάτι, αυτό που λέει ο Μάνος και πιθανότατα, συγγνώμη που επιβαίνω, αλλά νομίζω ότι έχω καταλάβει τι λέτε, έχει να κάνει με ένα σημείο του έργου που λέει, και το λέμε μέσα στο δελτίο τύπου, αν το παιδί αυτό διάλεγε να γεννηθεί, θα το έκανε τελικά. Γι' αυτό είπα ότι μιλάω με γνώμονα την παράσταση και όχι με το... Βάζει δηλαδή την απόφαση της γέννησης στο παιδί, στο μυαλό της. Ποια ηλικία? Τριών μηνών. Τριών μηνών. Τριών μηνών. Τριών μηνών. Εσείς την έχετε δει την παράσταση. Πιστεύω ότι καταλαβαίνετε για ποιο σημείο, σε ποιο σημείο αναφέρομαι. Θα ονομάσουμε ένα έμβριο παιδί, έχουμε θέση. Όχι, στο μυαλό της. Στο μυαλό της, στο μυαλό της. Του καταθέτει, κοιτάξτε να δείτε. Το έργο είναι ένα θεατρικό έργο.
Ούτως ή άλλως υπάρχει αυτό που λέμε θεατρική αδεία. Υπάρχουν πράγματα τα οποία αναφέρονται μέσα που δεν είναι ακριβώς όπως κατατίθενται στην πραγματικότητα. Έτσι δεν είναι. Γι' αυτό είναι μυθοπλασία. Γι' αυτό είναι ένα έργο το οποίο δεν βασίζεται σε μια αληθινή ιστορία, αλλά σε ένα μυθιστόρημα. Να πάω όμως εγώ στην πραγματικότητα λίγο. Να σας διακόψω λίγο, γιατί στα όπλα έχει το μικρό. Ναι. Α, το μικρό. Έλα. Αυτό είναι παιδί. Αυτή τη στιγμή που σκεφτεί είναι παιδί. Οι άλλοι που έχουν πιο ελιστική αντίληψη λένε αυτό δεν είναι παιδί. Είναι έμβριο. Αυτή τη στιγμή υπάρχει στην κοινωνία και είναι debate. Εντάξει, δεν είναι ακριβώς debate, νομίζω, στην κοινωνία έτσι, το αν είναι, αν θα κάνει έκπτωση ηρωίδα ή όχι, αν θα το κρατήσει ή όχι, δεν είναι ακριβώς ένα debate. Αυτό είναι ένα εσωτερικό, ας πούμε, μια εσωτερική διαμάχη, την οποία τη βάζει πολύ ωραία το έργο στο προσκήνιο. Δανείζεται έτσι μερικά τεχνάσματα θεατρικά. Και... Μπορούμε να συνεχίσουμε τη συζήτηση και καθώς θα γίνουν τα κεράσματα, η Σταυρούλα πρέπει να φύγει γιατί ο μικρός ο Χριστός διαμαρτύρεται. Να σας ευχαριστήσουμε όλους και καλή επιτυχία στην παράσταση και στους τελεστές. Αυτός είναι ο Χριστός. Πάντως έχει αυξηθεί η αποδοχή της μονογονεϊκότητας. Δηλαδή σήμερα πια είναι περισσότερο συνειδητή επιλογή σε σχέση με το παρελθόν. Καταλάβατε. Δεν είναι υπόθεση ευτυχίας η μονογονεϊκή.